Γεια χαρά Unboxers, Σάκης Καρπάς από το GameOver.gr και πλέον θα τα λέμε μέσω του νέου μας YouTube channel Unboxholics. Πρώτο βίντεο στο κανάλι μας, το unboxing και η παρουσίαση του Nintendo 3DS XL. Αυτή είναι η συσκευασία αγοράς. Η Nortec Multimedia, η επίσημη αντιπροσωπεία της Nintendo στην Ελλάδα, μας έστειλε την κόκκινη έκδοση, ενώ υπάρχει η μπλε και η γκρι. Ας ανοίξουμε τη συσκευασία. Το πρώτο που παρατηρούμε είναι φυσικά τα εγχειρίδια στις 254 εκατομμύρια γλώσσες του πλανήτη. Φυσικά στα ελληνικά, η Nortec μας έχει συνηθίσει σε τέτοιες κινήσεις. Το εγχειρίδιο λειτουργίας. Βλέπετε εδώ μπόλικος πάκος από χαρτιά. Σημαντικές πληροφορίες για τους γονείς. Το κλασικό bonus περιεχόμενο που δίνει η Nintendo σε όλα της τα προϊόντα. Επίσης Quick Start Guides σε διάφορες ακόμη γλώσσες. Το μεγάλο Operation Manual που εξηγεί όλες τις λειτουργίες του συστήματος. Και φυσικά οι AR κάρτες για την τεχνολογία επαυξημένης πραγματικότητας της συσκευής. Το τελευταίο και σημαντικότερο αντικείμενο που βρίσκουμε στη συσκευασία είναι η κονσόλα, το 3DS XL. Βγάζουμε την προστατευτική σακούλα και βουαλά, το κόκκινο πανέμορφο 3DS XL. Ο σχεδιασμός της συσκευής έχει αφήσει τις πολλές γωνίες του 3DS και έχει αποκτήσει πολλές και όμορφες καμπύλες. Επίσης οι glossy επιφάνειες του 3DS με τις πάρα πολλές δαχτυλιές έχουν δώσει τη θέση τους σε μάτα αποχρώσεις και στο μπροστινό και στο πίσω μέρος. Στο πάνω μέρος της συσκευής παρατηρούμε τις δύο εξωτερικές κάμερες του 3DS XL, οι οποίες έχουν τη δυνατότητα να απεικονίζουν τρισδιάστατα στιγμιότυπα. Η ανάλυση των καμερών και των εξωτερικών αλλά και της εσωτερικής φτάνει τα 0,3 MP ή αλλιώς 640x480 εικονοστοιχεία. Το jack των ακουστικών από το κέντρο έχει μεταφερθεί λίγο πιο αριστερά. Ο διακόπτης Wi-Fi μαζί με την ειδική λιχνία βρίσκεται εκεί ακριβώς που το είχαμε αφήσει στο 3DS, ενώ το stylus βρίσκεται αυτή τη φορά στα δεξιά της κονσόλας. Επίσης στα δεξιά του συστήματος βρίσκεται και το slot για την SD memory card. Αυτή τη φορά η Nintendo αντί για 2 GB μας δίνει 4 GB memory card. Σε αυτόν τον χώρο μπορούμε να αποθηκεύουμε παιχνίδια, applications, δεδομένα, φωτογραφίες κτλ. Στα αριστερά τώρα, όπως και στο 3DS, βρίσκουμε τον slider για την αυξομείωση της έντασης του ήχου. Στο πίσω μέρος τα γνωστά bumpers δεξιά και αριστερά ή αλλιώς σκανδάλες, εντάξει σκανδάλες δεν είναι. Στο κέντρο βρίσκουμε φυσικά το slot για τα cartridge των παιχνιδιών. Να πούμε ότι η συσκευή είναι συμβατή και με DS παιχνίδια, οπότε μπορείτε να παίζετε και παιχνίδια που έχετε από το DS. Αφενός η Nintendo για να διατηρήσει την τιμή του 3DS XL ανταγωνιστική και αφετέρου γιατί απευθύνεται σε μεγάλο ποσοστό σε DSi και 3DS κατόχους, δεν έχει συμπεριλάβει συσκευασία φορτιστή ρεύματος. Αν είστε λοιπόν κάτοχοι DSi ή 3DS, δεν έχετε κανένα πρόβλημα, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τον αντάπτορα από εκείνες τις συσκευές. Αν όμως δεν έχετε ένα από τα εν λόγω μηχανήματα, θα πρέπει να προμηθευτείτε τον AC adapter, ο οποίος πωλείται ξεχωριστά και θα σας κοστίσει περίπου 10 ευρώ επιπλέον. Ας ανοίξουμε όμως κάποια στιγμή και τη συσκευή, δεν είναι κακό. Και η πρώτη ευχάριστη προσθήκη είναι ότι πλέον υπάρχει μια επιπλέον θέση κλειδώματος της πάνω οθόνης. Οπότε έχουμε 3 γωνίες θέασης συνολικά. Και αυτός εδώ είναι ο σημαντικότερος λόγος ύπαρξης του Nintendo 3DS XL. Οι πολύ μεγαλύτερες οθόνες σε σχέση με το 3DS. Συγκεκριμένα 90% μεγαλύτερες οθόνες μας λέει η Nintendo. Σε νούμερα αυτό σημαίνει ότι από τις 3,52 inches για την πάνω οθόνη και 3,02 inches για την κάτω οθόνη του 3DS πηγαίνουμε στο εντυπωσιακό νούμερο των 4,88 inchών για την πάνω οθόνη και 4,18 inchών για την κάτω οθόνη του 3DS XL. Η διαγώνιος της επάνω 3D οθόνης αποτελείται από 800x240 εικονοστοιχεία, 400x240 για κάθε μάτι, ενώ η native ανάλυση της κάτω οθόνης αφής βρίσκεται στα 320x240 εικονοστοιχεία.
Εφόσον όμως οι οθόνες μεγάλωσαν και η ανάλυση παρέμεινε ίδια, μια ελάχιστη απώλεια στην ευκρίνεια της εικόνας, οι gamers το λένε πιξέλιασμα αυτό, πρέπει να θεωρείται δεδομένη. Ωστόσο, μετά από ώρες χρήσης, το μάτι συνηθίζει στα νέα δεδομένα και η εν λόγω απώλεια περνάει απαρατήρητη. Αριστερά και δεξιά της πάνω 3D οθόνης βρίσκονται τα stereo speakers, που παρεπιπτόντως βγάζουν εκπληκτικό εικονικό ήχο. Ο σταυρός κατευθύνσεως και ο ένας μοναδικός αναλογικός μοχλός δεν παρουσιάζουν κάποιες σημαντικές βελτιώσεις, ενώ τα πλήκτρα Y, X, B και A βρίσκονται ακριβώς εκεί που τα αφήσαμε στο 3DS. Το πλήκτρο ενεργοποίησης και απενεργοποίησης συσκευής πλέον είναι κυκλικό, ενώ οι λιχνίες λειτουργίας και φόρτισης βρίσκονται ακριβώς στο ίδιο σημείο. Το 3DS XL μεταξύ των φυσικών αλλαγών και βελτιώσεων παρουσιάζει και κάποιες μικρές αλλά σημαντικές κατά την άποψή μας αλλαγές τόσο αισθητικές όσο και λειτουργικές. Πρώτη θετική αλλαγή είναι τα τρία βασικά πλήκτρα λειτουργίας, Select, Home και Start. Πλέον δεν έχουν εκείνη την ενοχλητική touch φιλοσοφία και έχουν αποκτήσει μια πιο φυσιολογική κλίκη υπόσταση. Ενώ ο slider που καθορίζει την ένταση του 3DFE κλειδώνει στο σημείο απενεργοποίησης, ακούγεται ένα κλικ και χρειάζεται μια επιπλέον προσπάθεια από το δάχτυλό μας για να τον ανεργοποιήσει. Να μην ξεχάσουμε να αναφέρουμε ότι υπάρχει και δυνατότητα να μεταφέρουμε δεδομένα από προηγούμενα συστήματα 3DS και DSi στο καινούριο μας 3DS XL. Πέρα από τα παιχνίδια και τα applications που έχουμε κατεβάσει, μπορούμε να μεταφέρουμε το Nintendo eShop λογαριασμό, τα Play Coins, τα δεδομένα Street Pass, Activity Log και γενικότερα όλα τα δεδομένα από την προηγούμενη συσκευή μας. Με ρέγουλα όμως το Transfer Content, γιατί μέχρι 5 φορές μπορείτε να μεταφέρετε δεδομένα. Για να χωρέσουν αυτές οι γιγαντιαίες οθόνες, η Nintendo έπρεπε να αυξήσει σημαντικά και το γενικότερο μέγεθος της συσκευής. Έτσι, από τα 134 χιλιοστά του 3DS στο μήκος περνάμε στα 156 χιλιοστά στο 3DS XL, από τα 74 χιλιοστά στο πλάτος στα 93 χιλιοστά στο XL και από τα 21 χιλιοστά στο ύψος του 3DS περνάμε στα 22 χιλιοστά στο 3DS XL. Το βάρος από τα 235 γραμμάρια του 3DS αγγίζει πλέον τα 336 γραμμάρια στο 3DS XL. Σημαντικό ρόλο στην αύξηση του βάρους έπαιξε και η μεγαλύτερη σε όγκο μπαταρία, ώστε να μπορούν αυτές οι γιγαντιαίες οθόνες να τροφοδοτούνται χωρίς προβλήματα. Το οξύμορο της υπόθεσης είναι ότι η μπαταρία του 3DS XL, παρά το ότι έχει μπόλικη δουλειά με αυτές τις οθόνες, μπορεί να αντέξει μισή ώρα περισσότερο από αυτήν του 3DS, που σημαίνει ότι μπορούμε να παίξουμε από 3,5 μέχρι περίπου 5,5 ώρες, αναλόγως της φωτεινότητας που έχουμε ορίσει στις οθόνες. Πόσο κοστίζουν όλα αυτά? 230 ευρώ κοστίζει το 3DS XL στα ελληνικά καταστήματα. Μην ξεχάσετε να αφήσετε το σχόλιο σας και να κάνετε εγγραφή στο νέο μας YouTube channel, θα μας βοηθήσει πολύ. Μέχρι το επόμενο βίντεο των Unboxholics, να είστε όλοι καλά.